Δύσκολο παιχνίδι, πολύ καλή ομάδα ο Δίας, 26 βαθμούς, 26 και εμείς. Ήταν παιχνίδι που λέμε must, πρέπει να το πάρεις. Παίξαμε στο πρώτο μήχρονο συντηρητικά, στο δεύτερο παίξαμε συντηρητικά, χάσαμε περισσότερες ευκαιρίες. Πιστεύω δίκαιο το αποτέλεσμα. Συνεχίζουμε, δεν κάναμε τίποτα, μία νίκη. Στόχος είναι 30. Στόχος είναι το επόμενο παιχνίδι με τον Πιθαγόρα. Τίποτα παραπάνω. Τέλεια. Να είσαι καλά. Ευχαριστώ. Πάμε. Έγινε ένα καλό παιχνίδι από πλευράς μας. Είχαμε καλά μακαρίσματα. Κλείσαμε, πιστεύω, τους αντιπάλους μέσα στην περιοχή. Δεν καταφέραμε να κάνουμε πολλά πράγματα και αυτό οφειλόταν σε εμάς και μόνο. Σύμφωνα με τους ειδικούς του προπονητή, παίξαμε όπως μας είχε πει. Ήμασταν πιο επιθετικοί. Φάνηκε στο δεύτερο μήχρονο που μπήκαμε επιθετικά, βάλαμε 2 γκολ και παρότι μείναμε με 10 παίχτες, καταφέραμε και κρατήσαμε το σκορ με πειθαρχία πάνω απ' όλα. Πιστεύω ότι η συνέχεια θα είναι ακόμα καλύτερη, γιατί ταξίζουμε, γιατί έχουμε δουλέψει, γιατί παρόλες συνθήκες έχουμε προσπαθήσει και αυτό οφείλεται στους παίχτες προσωπικά. Λοιπόν, σήμερα ήταν ένα παιχνίδι, πιστεύω, εισάξιος με 2 δυναμικές ομάδες και οι δύο. Έχουν και οι δύο τον ίδιο σκοπό να ανέβουν κατηγορία. Πιστεύω ότι ήμασταν καλύτεροι. Στο πρώτο ήμασταν μέτροι, στο δεύτερο ανεβάσαμε την απόδοσή μας. Με λίγη τύχη κιόλας, γιατί πάντα χρειάζεται και τύχη στο ποδόσφαιρο. Βέβαια το σκορ είναι λίγο πλασματικό το 3-0, αλλά εφόσον η αντίπαλη ομάδα κυνηγούσε, προηγηθήκαμε με 2-0, μείναμε με 10, δικαίως κιόλας μείναμε με 10, με μια αποβολή για μένα από τον παίχτη μου άδικη, για τον εαυτό του πιο πολύ άδικη. Δεν χρειαζόταν δηλαδή, αλλά πιστεύω από εδώ και πέρα η ομάδα θα πάει καλύτερα. Το 3-0 μετά ήταν δηλαδή, πιστεύω, δίκαιο. Λοιπόν, τέλειωσε ένα παιχνίδι με ευχάριστο αποτέλεσμα για μας, 3-0. Όταν ξεκινήσαμε πιστεύαμε ότι θα είναι ντέρμπι, είναι πολύ καλή η ομάδα ο Δίας. Στο πρώτο ημίχρονο ήταν ένα μέτριος αγώνας. Είχαμε κάποιες ευκαιρίες, μας πιέσανε οι αντίπαλοι. Στο δεύτερο ξεκινήσαμε με ένα γρήγορο γκολ και αυτό άνοιξε τις άμυνες. Και έτσι καταφέραμε σε σύντομο χρονικό διάστημα να πετύχουμε το δεύτερο. Και παρόλο που μείναμε με 10 παίκτες, καταφέραμε με την αντεπίθεση που προσπάθησε να κάνει η αντίπαλη ομάδα να βάλουμε και ένα τρίτο. Συγχαρητήρια και στις δύο ομάδες, και στο Δία και στη Δάφνη.